Γεια σας, είμαι η Ζαφύρα και σήμερα θα φτιάξουμε το μπλοκ Shipfold. Το τελικό μέγεθος του μπλοκ θα είναι 8x8 ίντσες. Για αυτό το μπλοκ θα κόψετε από το ανοιχτό ύφασμα ένα τετράγωνο 4,5 ίντσων, 4 τετράγωνα 2,5 ίντσων και από το σκούρο ύφασμα 4 ορθογώνια 4,5x2,5 ίντσες. Τοποθετήστε τα κομμάτια σας στο τραπέζι για να σχηματιστεί το μπλοκ σας. Ράβετε μία σειρά τη φορά σιδερώνοντας προς το σκουρότερο ύφασμα. Έπειτα ενώνετε τις σειρές μεταξύ τους. Και το μπλοκ είναι έτοιμο. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας. Κάθε εβδομάδα θα έχουμε νέα blogs. Επισκεφτείτε τη σελίδα μας για περισσότερες οδηγίες.